Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του καναλιού μας. Σήμερα θα παρουσιάσω 5 αισθηματικά, ρομαντικά κτλ. Βιβλία τα οποία μου πρότεινε η κοπέλα μου να διαβάσω. Νομίζω θα έχει ενδιαφέρον το σημερινό βιντεάκι, θα δείτε την άποψή μου για αισθηματικά βιβλία, ας πούμε, που γενικά δεν πολύ διαβάζω τον τελευταίο καιρό. Επίσης, μεγάλη έκπληξη αμέσως μετά το intro. Πάμε! Η έκπληξη είναι ότι αυτό είναι το πρώτο μας βιντεάκι το οποίο έχει σπόνσορα. Τα καταφέραμε μετά από 3 χρόνια παρουσία στο YouTube, τα καταφέρουμε, έχουμε σπόνσορα. Ο συγκεκριμένος σπόνσορας με εμπιστεύτηκε πάρα πολύ, μου είναι πάρα πολύ αγαπητός γιατί είμαι εγώ. Εγώ λοιπόν είμαι ο σπόνσορας αυτού του βίντεο και σας παρουσιάζω με τεράστια χαρά το νέο μου βιβλίο, το οποίο κυκλοφορεί πάρα πολύ σύντομα και είναι αυτό, Φόνος και αντισυλληπτικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ το εξώφυλλο. Να σας πω ότι οι προπαραγγελίες έχουν αρχίσει και η επίσημη κυκλοφορία του βιβλίου είναι στις 9 Δεκεμβρίου, οπότε και θα γίνει η παρουσίαση του βιβλίου στην Ορεστιάδα Εύρου, στη μακρινή αυτή περιοχή. Άμα βρίσκεστε στην πόλη, θα χαρώ να σας δω στη Δημοτική Βιβλιοθήκη στις 12 η ώρα το μεσημέρι. Και αν θέλετε να το προπαραγγείλετε, θα μου κάνετε τεράστια χάρη πραγματικά. Link στην περιγραφή, δεν περιγράφονται τα συναισθήματά μου που σας δείχνω το βιβλίο μου και έχει το όνομά μου επάνω. Νομίζω ότι είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις ένα βιβλίο το οποίο επάνω έχει το όνομά σου. Και τώρα πάμε να δούμε τα 5 αισθηματικά, ρομαντικά βιβλία τα οποία διάβασα στα πλαίσια αυτού του challenge, ας πούμε, αυτής της πρότασης από την κοπέλα μου. Ίσως να ήταν ένας τρόπος της να μου πει ότι θα πρέπει να γίνω λίγο πιο ρομαντικός, δεν ξέρω, ήταν δικιά της πρόταση αυτό το βιντεάκι. Δεν ξέρω, δεν μου είπε κάτι περισσότερο, θα τη ρωτήσω όμως. Από την άλλη, ίσως απλά να με βλέπει σαν πειραματόζωο, στο οποίο δοκιμάζει καινούργια αισθηματικά βιβλία τα οποία θα ήθελα να διαβάσει εκείνη και αν μου αρέσουν να τα διαβάσει, δεν ξέρω καθόλου. Εν πάση περιπτώσει, ας αρχίσουμε με το πρώτο βιβλίο που διάβασα, το οποίο είναι «Η εποχή των κερασιών» του Νικολά Μπαρό. Νόμιζα ειλικρινά ότι αυτό το βιβλίο είναι γαλλικό. Και από το όνομα του συγγραφέα και από το ότι είναι πολύ γνωστό ότι η ιστορία διαδραματίζεται στο Παρίσι και παρουσιάζει έτσι μια πολύ ωραία εικόνα του Παρισιού κτλ. Αλλά όχι, δεν είναι έτσι. Το βιβλίο αυτό είναι γραμμένο στα γερμανικά. Από όλες τις γλώσσες που θα μπορούσε να είναι γραμμένο. Απλά ο συγγραφέας, ο Νικολά Μπαρό, το οποίο είναι ψευδώνυμο, από όσο καταλαβαίνω, είχε σπουδάσει στο Παρίσι για ένα χρονικό διάστημα και έζησε κάποια πράγματα εκεί. Αφήνει έτσι να εννοηθεί ότι ίσως αυτή η ιστορία, η ερωτική, να μοιάζει με μια δικιά του ιστορία που είχε. Τέλος πάντων, εγώ το διάβασα στα γαλλικά. Μετάφραση προφανώς, γιατί η πρωτότυπη γλώσσα είναι στα γερμανικά. Πίστεψα ότι τα γαλλικά θα με εισήγαγαν έτσι πιο ωραία σε αυτή την ατμόσφαιρα του Παρισίου και της Γαλλίας και τα λοιπά. Και το πέτυχε όντως. Έχει πολλά σημεία που το Παρίσι έτσι παρουσιάζεται ανάγλυφα, τα τουριστικά σημεία του Παρισιού φυσικά, και αυτό το όνειρο που έχουμε για το Παρίσι, όχι ίσως το πραγματικό Παρίσι, δεν πρόκειται να δείτε κάτι ρεαλιστικό δηλαδή σε αυτό το βιβλίο, αλλά για αυτό που είναι πάρα πολύ ωραίο. Και επειδή το Παρίσι έτσι έχει τη φήμη της πιο ρομαντικής πόλης του κόσμου, δεν ξέρω, παρουσιάζεται με πολύ ωραίο τρόπο μια ιστορία που εκτιλήσεται. Οπότε, έχουμε μια κοπέλα η οποία είχε ένα χωρισμό και ένα βράδυ περιπλανιέται στο Παρίσι άσκοπα μες στα νεύρα και μες στην κατάθλιψη για το ότι χώρισε με έναν αρκετά άσχημο τρόπο. Καταλήγει σε ένα βιβλιοπωλείο και βρίσκει μπροστά της
ένα βιβλίο. Το παίρνει, αρχίζει να το διαβάζει και ανακαλύπτει ότι ο κεντρικός χαρακτήρας ουσιαστικά είναι αυτή. Η περιγραφή, τα ρούχα που φοράει, ένα μεταγιόν που έχει, είναι πολύ χαρακτηριστικό και το φοράει συνέχεια, ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρεται η ηρωίδα, όλα αυτά είναι αυτή. Και σκέφτεται ότι ίσως ο συγγραφέας αυτού του βιβλίου να την είχε γνωρίσει σε κάποια φάση και να την είχε ερωτευτεί. Οπότε επικοινωνεί με τον εκδοτικό οίκο. Ο συγγραφέας του βιβλίου είναι Άγγλος. Έχει μία φωτογραφία του και λέει ότι ζει απομονωμένος με κάτι σκυλάκια στο εξοχικό του κτλ. Και αυτό που θέλει η ηρωίδα μας είναι να τον συναντήσει, να του πει πόσο πολύ τη βοήθησε το βιβλίο του και ίσως να γίνει και κάτι παραπάνω. Αυτό λοιπόν είναι το κόνσεπτ. Λίγο πριν το μέσο του βιβλίου γίνεται ένα plot twist, το οποίο δεν θα σας μεταφέρω. Εγώ όμως θα σας πω ότι το είχα προβλέψει και κατά τη γνώμη μου είναι απόλυτα σαφές το τι θα γίνει. Δεν μπορώ να πω ότι το βιβλίο αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι καλογραμμένο ως επιτοπλίστων. Είναι ξεκάθαρο ότι ο συγγραφέας δεν έχει ζήσει ακριβώς αυτό που περιγράφει, αλλά νομίζω ότι είχε ζήσει κάτι τέτοιο. Κάποια ερωτική σχέση στο Παρίσι που ίσως να ήταν, ίσως να μην συνέβη τελικά ή κάτι να του έχει μείνει από κάποιες περιοχές του Παρισιού. Κλείνει και λίγο το μάτι στο τέλος, λέει άμα ψάξετε αυτό το εστιατόριο, γιατί η κοπέλα έχει ένα εστιατόριο. Αν ψάξετε αυτό το εστιατόριο δεν θα το βρείτε, αλλά τέλος πάντων. Αυτό που δεν μου άρεσε είναι ότι ουσιαστικά προέβλεψα την εξέλιξη, προέβλεψα το μεγάλο plot twist που νομίζω ότι ο συγγραφέας πίστευε ότι είναι καλό plot twist και δεν θα το καταλάβεις. Και με κούρασε λίγο αυτή η τελείως ρομαντική οπτική του Παρισιού. Καταλαβαίνω, αλλά με κούρασε μετά από ένα σημείο, δηλαδή είμαι σίγουρος ότι δεν είναι αυτή η εξειδανικευμένη πόλη. Είχε μια πάρα πολύ ωραία σκηνή όμως στο Père Lachaise, το νεκροταφείο στο Παρίσι. Εκείνη η σκηνή μου άρεσε πάρα πολύ, η κεντρική ηρωίδα γνωρίζει μια ηλικιωμένη κυρία και έχουν μια ωραία συζήτηση και μετά ξανασυναντιούνται. Αυτό μου άρεσε. Νομίζω αυτή η ηλικιωμένη κυρία ήταν ο αγαπημένος μου χαρακτήρας. Τώρα, ο ερωτικός σύντροφος, ας πούμε, ο υποψήφιος ερωτικός σύντροφος της ηρωίδας δεν μου άρεσε καθόλου μα καθόλου. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έλεγε ψέματα από την αρχή μέχρι το τέλος του βιβλίου. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έπλεκε ένα νηστό αράχνης γύρω από την ηρωίδα ουσιαστικά και δεν μπορώ να φανταστώ πώς αυτό είναι δυνατό να είναι ρομαντικό. Δηλαδή την είχε φλωμώσει στα ψέματα. Αλήθεια. Δεν νομίζω ότι έστω και μία λέξη που της είπε ήταν αλήθεια. Με εκνεύρισε πάρα πολύ ο κεντρικός χαρακτήρας. Δεν ξέρω γιατί τον θεωρούν ρομαντικό και ναι, δεν θα σας πω, αλλά αν ήμουν στη θέση της ηρωίδας δεν υπήρχε καμία περίπτωση, μα καμία περίπτωση να θέλω καν να τον ξαναδώ στο δρόμο. Δεύτερο βιβλίο ήθελα πάντα να το διαβάσω γιατί όταν ήμουν μικρός είχα δει τις ταινίες Το ημερολόγιο της Bridget Jones. Διάβασα μόνο το πρώτο. Υπάρχουν 3, 4, δεν ξέρω, υπάρχουν αρκετά. Εγώ διάβασα μόνο το πρώτο. Θυμόμουν την ταινία, την οποία την έβλεπα πάρα πολύ συχνά, ήταν πάρα πολύ αστεία. Δεν το αντιμετώπιζα τόσο σαν ρομαντική ταινία. Το αντιμετώπιζα σαν μια κωμωδία, πολύ αστεία, με ρομαντικά στοιχεία. Και νομίζω ότι η κύρια βάση είναι πραγματικά στο κωμικό στοιχείο και όχι στο ρομαντικό στοιχείο. Αυτό που μου άρεσε, επειδή ήμουν μεγάλος φαν της περηφάνειας και προκατάληψης και ειδικά της εκδοχής του BBC με τον Colin Firth, είναι ότι υπήρχε στην ταινία ο Colin Firth, ο οποίος έπαιζε τον καλό, ας πούμε, και
ειλικρινά έβγαζε πολλά vibes κυρίου Ντάρσι και πραγματικά αυτό ήταν το σκεπτικό, όπως έμαθα αργότερα. Ο Colin Firth είχε επιλεγεί να παίξει αυτό το ρόλο σε αυτή την ταινία γιατί στην ουσία το βιβλίο είναι βασισμένο στην περηφάνεια και προκατάληψη και ο χαρακτήρας αυτός είναι βασισμένος στον κύριο Ντάρσι. Και στο βιβλίο είναι ουσιαστικά ξεκάθαρο, τότε δεν το είχα καταλάβει ουσιαστικά, το είχα καταλάβει ότι μου έβγαζε vibes, αλλά δεν είχα καταλάβει ότι είναι αυτός ο σκοπός. Και στο βιβλίο όντως βγαίνει πολύ πιο έντονα ότι αυτός είναι ο κύριος Ντάρσι στην ουσία στη σύγχρονη εποχή. Έχουμε μέχρι και απαγωγή στο βιβλίο, στην ταινία δεν υπήρχε. Όπως στην περηφάνεια και προκατάληψη που κάποιος αξιωματικός του στρατού απαγάγει στην ουσία την Κίτη, μία από τις αδερφές. Αντιστοίχως και ο κύριος Ντάρσι προσπαθεί να τους βρει και να ξεκαθαρίσει τα πράγματα και τα λοιπά και να καλύψει το σκάνδαλο. Αντιστοίχως υπάρχει μια τέτοια σκηνή και μέσα στο βιβλίο, υπάρχει και ένα τέτοιο plot και μέσα στο βιβλίο. Πάρα πολύ ωραίο, πραγματικά. Το βιβλίο είναι εξαιρετικό, με ταξίδεψε σε μια εποχή στα 90s συγκεκριμένα, στα οποία έχω μεγαλώσει και επίσης υπήρχε και αυτή η αίσθηση του πώς σκέφτεται τον κόσμο ένας μεσήλικος άνθρωπος, γιατί η Bridget Jones είναι μεσήλικας, και αυτός ο τρόπος σκέψης για τον κόσμο κάτι έκανε κλικ μέσα μου, δεν ξέρω, γιατί και εγώ είμαι στην ηλικία που ήταν η Bridget Jones, το συγκεκριμένο βιβλίο, και όλα αυτά τα άγχη σχετικά με το που πάμε, που πάει η ζωή μας, τέλος πάντων, και όλα αυτά μπλεγμένα με το κωμικό στοιχείο και την νοσταλγική εποχή του 90s, ήρθε και έδεσε πραγματικά, μου άρεσε πάρα πολύ. Πραγματικά δεν ξέρω πώς μπορεί να μεταφραστεί αυτό το βιβλίο στα ελληνικά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία λειτουργούν στην αγγλική γλώσσα. Υπάρχουν κάποια λογοπαίγνια που δεν μπορώ να φανταστώ πώς μεταφράζονται. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία της pop κουλτούρας που επίσης δεν μπορώ να φανταστώ πώς μπορούν να μεταφραστούν και όλα αυτά τα πράγματα. Αν ξέρετε αγγλικά, διαβάστε το στα αγγλικά. Στα ελληνικά δεν το έχω διαβάσει, δεν ξέρω καθόλου πώς είναι. Ημερολόγιο της Bridget Jones λοιπόν, εκπληκτικό, μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά θα υποστηρίξω και πάλι ότι δεν είναι πραγματικά ρομαντικό βιβλίο. Είναι μία κωμωδία. Εντάξει, υπάρχει ένα ρομαντικό plot, αλλά είναι αυτό. Το focus είναι η κωμωδία. Οπότε και πάλι δεν είναι ρομαντικό βιβλίο. Μου έδωσε η Στέλλα να διαβάσω 5 ρομαντικά βιβλία και τα 2 πρώτα δεν ήταν ρομαντικά. Και προχωράμε στο επόμενο βιβλίο. Για το συγκεκριμένο βιβλίο σας έχω μιλήσει και θα σας μιλήσω και σε μελλοντικό βιντεάκι γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα να πω. Σας το έχω δείξει το βιβλίο στο προηγούμενο βιντεάκι, η κυρία με τα σκαμελίας, La Dame aux Camélias, σε μια υπέροχη γαλλική έκδοση που μου αρέσει πάρα πολύ. Ας πω μερικά πράγματα για αυτό το βιβλίο. Σας λέω, θα κάνω βιντεάκι μόνο για αυτό το βιβλίο γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η ιστορία είναι εξαιρετική, προφανώς. Ο συγγραφέας ουσιαστικά μας λέει ότι περιγράφει κάποια δικά του βιώματα. Υπάρχει κάτι κρυμμένο από πίσω, έχω κάνει μεγάλη έρευνα, θα σας το αποκαλύψω στο βιντεάκι που θα μιλήσω για την κυρία με τα σκαμελίας, ίσως στο επόμενο βιντεάκι. Γενικά υπάρχει πολλή ίντριγκα για αυτό το βιβλίο. Θα σας πω όμως ότι διαβάζοντάς το τραβούσα τα μαλλιά μου, γιατί ο Αλέξανδρος Δουμάς όταν το έγραψε αυτό το βιβλίο ήταν 23 χρονών. Δηλαδή αν έγραφε έτσι 23 χρονών, εγώ τι κάνω στα 30 μου, ειλικρινά. Τέλος πάντων αρχίζει το βιβλίο, καλά όχι η αρχή, αλλά λίγο παρακάτω από την αρχή λέει ότι δεν είμαι ακόμα σε ηλικία για να πλάσω κάτι μόνος μου, γι' αυτό απλά θα αρκεστώ στο να σας διηγηθώ την ιστορία που έχω βιώσει.
και μετά λέει ότι συναντά ένα φίλο του και ναι, ξέρω εγώ. Υπάρχει ίντριγκα. Θα σας πω την επόμενη φορά, τώρα θα μιλήσουμε μόνο για τη λογοτεχνική αξία του βιβλίου. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα η κυρία με τα σκαμελία κονταροχτυπιόταν στο μυαλό μου με το Πόλεμος και η Ειρήνη για το αγαπημένο μου βιβλίο όλων των εποχών. Ο χαρακτήρας της Μαργαρίτας Γκοτιέ είναι ο αγαπημένος μου χαρακτήρας ever. Το λέω, το δηλώνω, είναι ο καλύτερος χαρακτήρας που έχω διαβάσει ποτέ. Δεν συγκρίνεται με τίποτα άλλο. Είναι μία δυναμική γυναίκα η οποία βρίσκεται σε μία κατάσταση πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και σε όλο αυτό το κλίμα της Γαλλίας, του Παρισιού, των μέσων του 19ου αιώνα και σε έναν υπόκοσμο που δεν ήταν πραγματικά υπόκοσμος αλλά ήταν η καλή τάξη, κοινωνικά σχόλια τα οποία περνάνε κάτω από το χαλί με υπέροχο τρόπο, ένα πραγματικό αριστούργημα, δεν ξέρω τι να πω. Στο τέλος όμως αποφάσισα ότι δεν μου αρέσει περισσότερο από το Πόλεμος και η Ειρήνη. Και ο μόνος λόγος που δεν μου αρέσει περισσότερο από το Πόλεμος και η Ειρήνη είναι ότι είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι 300 σελίδες, 296 νομίζω ότι έχει η συγκεκριμένη έκδοση που έχω. Εγώ νομίζω ότι του χρειαζόταν 200 ακόμα σελίδες. Η αρχή μέχρι να τα φτιάξουν ο Armand Duval με την Marguerite Gautier ήταν υπέροχο. Μέχρι να τα φτιάξουν. Μετά πάνε στην εξοχή στην ουσία και ο χαρακτήρας της Μαργαρίτας πέφτει αρκετά στα μάτια μου. Συνεχίζει να είναι πολύ καλός, αλλά στην ουσία μπαίνει σε δεύτερη μοίρα, δεν έχει πολλά λόγια, δεν ξέρω. Δηλαδή έχω την αίσθηση ότι ο Αχμάν απλά είπε «Ok, εντάξει, την κατέκτησα, τώρα είμαι ευτυχισμένος μαζί της» και απλά περιγράφει πόσο ευτυχισμένος είναι μαζί της. Ξαναλέω ότι είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι εκεί ακριβώς θα ήθελε μερικές σελίδες ακόμα για να δούμε και το χαρακτήρα της περισσότερο. Το χαρακτήρα της μέσα σε αυτό το ωραίο περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται. Το τέλος είναι υπέροχο πραγματικά. Επειδή έχω δει την όπερα η οποία βασίζεται σε αυτό το βιβλίο, με ξάφνιασε το τέλος, δεν περίμενα ότι θα είναι αυτό το τέλος, γιατί στην όπερα είναι λίγο διαφορετικό το τέλος. Επίσης μία απόδειξη ότι η Τραβιάτα του Βέρντι, η όπερα η οποία βασίζεται σε αυτό το βιβλίο, δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι η ίδια ιστορία, αλλά δεν μου αρέσει καθόλου. Καλά, η μουσική είναι προφανώς υπέροχη, αλλά δεν μου αρέσει καθόλου γιατί δεν πατάει καλά στους χρόνους. Είναι λίγο περίεργη η πλοκή, είναι λίγο περίεργος ο τρόπος που δίνονται τα πράγματα. Κόβει τα καλύτερα σημεία του βιβλίου στην ουσία. Θα το συζητήσουμε όταν θα μιλήσουμε για την κυρία με τα σκαμελίας μόνο. Τώρα θα σας πω μόνο ότι το τέλος είναι πολύ διαφορετικό και μου άρεσε περισσότερο το τέλος της Τραβιάτας. Αλλά το τέλος αυτού του βιβλίου είναι πολύ πιο δυνατό. Αυτό. Θα το συζητήσουμε. Δεν μπορώ να δώσω τίποτα λιγότερο σε αυτό το βιβλίο από 5 αστέρια. Πραγματικά υπέροχο. Απλά ήθελε λίγες ακόμα σελίδες. Αυτό. Προχωρούμε στο επόμενο βιβλίο, το οποίο επίσης μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό ήταν πραγματικά ρομαντικό. Και ρομαντικό με έναν τρόπο που μου άρεσε πάρα πολύ. Λέγεται The Dead Romantics, η νεκρή ρομαντική, είναι ο ελληνικός τίτλος του βιβλίου. Ο τίτλος δεν μπορεί να μεταφραστεί στα ελληνικά, γιατί στην ουσία The Dead Romantics μπορεί να σημαίνει στα αγγλικά και η νεκρή ρομαντική, αλλά και η πολύ ρομαντική.
Δηλαδή το dead καμιά φορά χρησιμοποιείται σαν τρόπο να πεις ότι κάτι είναι πάρα πολύ υπερβολικά, σαν υπερβολή κτλ. Αλλά ναι, τέλος πάντων δεν υπήρχε αυτή η δυσημεία του τίτλου, οπότε μπαίνοντας στο βιβλίο δεν ήξερα τι από τα δύο ισχύει, αν όντως υπάρχει κάποιος νεκρός στο βιβλίο. Και τελικά υπάρχει. Με μεγάλη μου χαρά ανακάλυψα ότι στην ουσία είναι η ερωτική σχέση ανάμεσα στην κεντρική πρωταγωνίστρια και σε ένα φάντασμα. Τέλειο! Το λάτρεψα! Τώρα εσείς θα σκεφτείτε ότι είναι πάρα πολύ λυπητερό γιατί είναι φάντασμα και στο τέλος ο έρωτάς τους είναι καταδικασμένος. Δεν θα σας πω τίποτα. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι το βιβλίο αυτό σε αφήνει με τόσο όμορφα συναισθήματα. Με τόσο, είναι από αυτά τα βιβλία που χαίρεσαι ας πούμε την κάθε στιγμή, και ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η σκοτεινή πτυχή ότι στο τέλος δεν θα συμβεί τίποτα, η συγγραφέας το χειρίζεται με τόσο πραγματικά μοναδικό τρόπο. Δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο όμορφα είναι γραμμένο αυτό το βιβλίο. Φυσικά πέφτει σε κάποιες παγίδες του είδους, πέφτει σε κάποια πράγματα τα οποία είναι κλισέ, αλλά το κάνει με ωραίο τρόπο και το γενικό κόνσεπτ δεν είναι κλισέ, οπότε μου άρεσε. Η ιστορία. Έχουμε μία ghostwriter, είναι μία κοπέλα η οποία γράφει βιβλία για κάποιον άλλη συγγραφέα, αλλά αυτά τα βιβλία εκδίδονται στο όνομα της άλλης συγγραφέως, γιατί αυτή είναι όνομα μεγάλο και έτσι τα βιβλία θα πουληθούν καλύτερα κτλ. Και αυτή παίρνει απλά ένα μισθό. Έλα όμως που έχει χωρίσει και δεν μπορεί να τελειώσει το βιβλίο της, γράφει ρομαντικά βιβλία προφανώς, έχει χωρίσει όμως και δεν μπορεί να τελειώσει το βιβλίο που πρέπει να παραδώσει. Οπότε βρίσκεται σε ένα τεράστιο άγχος και ξαφνικά πεθαίνει ο πατέρας της. Και αναγκάζεται να πάει στην πόλη όπου ζούσε όταν ήταν παιδί και να ξαναδεί πρόσωπα και να ξαναθυμηθεί καταστάσεις που ίσως δεν θα ήθελε να δει και να ξαναθυμηθεί. Αυτό είναι πολύ κοντά στην ψυχοσύνθεσή μου παρεπιπτόντως, γιατί και εγώ πρόσφατα επέστρεψα στην πόλη των παιδικών μου χρόνων μετά από πολύ καιρό και εγώ ένιωσα λίγο περίεργα για κάποια πράγματα, γιατί ναι, τέλος πάντων αυτό το συναίσθημα το δίνει τέλεια, δηλαδή υπέροχα. Το ότι ξαναπάς κάπου και ξαναβλέπεις άτομα τα οποία έχεις να δεις πάρα πολύ καιρό και ξαναθυμάσαι πράγματα που δεν θες να θυμηθείς. Πάρα πολύ ωραίο. Το μυστικό της κοπέλας είναι ότι βλέπει φαντάσματα. Το κάνει από την παιδική της ηλικία, την έχει πληγώσει για μεγάλο χρονικό διάστημα της ζωής της και ξαφνικά βλέπει ένα φάντασμα ενός γνωστού της μπροστά της. Και με αυτόν τον γνωστό την ημέρα που πέθανε ο πατέρας της είχαν ανταλλάξει ένα φιλί, πεζόταν κάτι, της άρεσε πολύ και ξαφνικά βρίσκεται σε ένα σημείο που πρέπει να βοηθήσει αυτό το φάντασμα να φύγει από αυτόν τον κόσμο, γιατί αυτό κάνει στην ουσία, βοηθάει, τα φαντάσματα μιλάνε μαζί της και τα βοηθάει να περάσουν απέναντι, κάπως έτσι. Και βρίσκεται σε αυτό το σημείο που πρέπει να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν θα σας πω τίποτα άλλο, το τέλος είναι πάρα πολύ ωραίο, απλά διαβάστε το όπως και να έχει, υπέροχο βιβλίο. Να πω ότι είναι το πρώτο βιβλίο που διαβάζω και αναφέρεται σε ένα χαρακτήρα σαν they. Όσοι ξέρετε αγγλικά και γενικά τα pronouns που πρέπει να χρησιμοποιούνται με διάφορα άτομα, είναι ένα άτομο το οποίο είναι non-binary, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά, δεν είναι ούτε άντρας ούτε γυναίκα και θέλει να μην αναφερόμαστε σε αυτό με το he, αυτός, η she, αυτή, και θέλει να αναφερόμαστε σε αυτό το άτομο σαν they. Αυτό το σημείο, προφανώς εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα με τέτοια πράγματα, αλλά αυτό το σημείο δεν μου άρεσε. Είναι το μόνο σημείο που λίγο με ξύνησε, γιατί ήταν ειλικρινά
ξεκάθαρο, επειδή ο χαρακτήρας αυτός δεν είναι κεντρικός στην πλοκή, απλά βρίσκεται εκεί. Το δικό μου αίσθημα ήταν ότι βρίσκεται εκεί, απλά και μόνο για να βρίσκεται εκεί ένα non-binary άτομο. Αυτό. Απλά επειδή, εντάξει, είναι πιασάρικο στις μέρες μας και θα ήταν καλό να υπάρχει ένα τέτοιο άτομο στο βιβλίο, δεν είναι μέρος της πλοκής, απλά βρίσκεται εκεί, καμιά φορά σερβίρει κάνα καφέ, Αυτό δεν μου άρεσε. Αν γινόταν πιο κεντρικό σημείο της πλοκής και αν είχε νόημα να είναι έτσι και ξέρω εγώ, νομίζω θα μου άρεσε περισσότερο. Απλά έτσι αισθάνθηκα ότι απλά το έριξε μέσα στο βιβλίο μόνο και μόνο για να υπάρχει εκεί. Αυτό που στα αγγλικά λέμε token. Και προχωράμε στο τελευταίο βιβλίο. Παιδιά, Colin Hoover. Πέρυσι είχα διαβάσει το It Ends With Us. Τελειώνει με εμάς. Μου άρεσε πάρα πολύ για δικούς μου προσωπικούς λόγους. Φέτος διάβασα το επόμενο, το οποίο είναι το sequel, το δεύτερο βιβλίο της σειράς, It Starts With Us. Αρχίζει με μας. Λοιπόν, έχω να πω ότι η Colin Hoover γράφει καλά. Επίσης έχω να πω ότι αυτά που γράφει είναι τελείως μη ρεαλιστικά. Το It Ends With Us είχε ένα νόημα ύπαρξης κατά τη γνώμη μου, γιατί παρουσιάζει μία κατάσταση η οποία για μένα παρουσιάστηκε με καλό τρόπο, εξειδανικευμένο, αλλά ήταν καλός τρόπος και είχε νόημα να υπάρχει, γιατί κάποια άτομα μπορούν να δούνε πράγματα που θα τα λυτρώσουν, ας πούμε, στο τελειώνει με μας και να αισθανθούν λίγο καλύτερα με κάποια πράγματα που έχουν ζήσει. Οπότε θεωρώ ότι το It Ends With Us είχε ένα νόημα ύπαρξης. Το αρχίζει με μας δεν έχει κανένα απολύτως νόημα ύπαρξης. Γράφει καλά, επαναλαμβάνω. Είναι αυτό που λέμε page turner, δεν μπορείς να σταματήσεις να το διαβάζεις, θες απλά να δεις τι γίνεται στη συνέχεια. Αλλά ειλικρινά δεν θέλει τίποτα να πει. Δεν υπάρχει τίποτα που θέλει πραγματικά να πει αυτό το βιβλίο. Απλά θέλει να πει μια ιστορία και είναι ok. Στα πράγματα που δεν μου άρεσαν από άποψη γραφής είναι η χρήση του ενεστώτα. Συνεχώς χρησιμοποιεί ενεστώτα, το οποίο κάνει το κείμενο άμεσο ok, αισθάνεσαι ότι είναι λες και διαδραματίζεται εκείνη τη στιγμή ok, αλλά δεν μπορείς να εμβαθύνεις. Μου έλειψαν πράγματα στην πρόζα. Μου έλειψαν κάποια πιο ποιητικά πράγματα που ίσως θα μπορούσε να κάνει, είναι πάρα πολύ απλά γραμμένο. Εντάξει, ok. Είναι το στυλ της, το δέχομαι. Από άποψη πλοκής, όσο ενδιαφέρουσα και να είναι η πλοκή, είναι τόσο απίστευτα εξειδανικευμένη που είναι να τραβάς τα μαλλιά σου, δηλαδή διαβάζεις σκηνές που σε κάνουν να κριντζάρεις, δεν μπορώ να το εκφράσω διαφορετικά νομίζω, αλλά θες να συνεχίσεις και να δεις τι γίνεται στο τέλος, γιατί είναι ενδιαφέρον. Όσο έξω από την πραγματικότητα και να βρίσκεται αυτό το βιβλίο και όσο cringe και να είναι κάποιες σκηνές του βιβλίου, είναι τόσο ενδιαφέρον και θες να δεις τι θα γίνει στο τέλος. Και όσα κακά πράγματα και να έχω πει για αυτό το βιβλίο, εγώ προσωπικά το λάτρεψα. Είναι guilty pleasure, παιδιά, το παραδέχομαι. Σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να το περιγράψω με διαφορετικό τρόπο. Για μένα αυτό το βιβλίο είναι guilty pleasure. Και θα σας πω τους λόγους. Η σχέση ανάμεσα στον κεντρικό χαρακτήρα, η οποία στο Θεό σας λέγεται Lily Bloom. Lily έχει και ένα μεσαίο όνομα, το οποίο είναι επίσης πολύ γελίο. Lily Blossom Bloom. Ok. Που σημαίνει ο ανθός, το μπουμπούκι του Λίλι. Λίλι είναι ένα λουλούδι, το κρίνο νομίζω. Ο ανθός του κρίνου ανθίζει. Αυτό σημαίνει το όνομά της, έτσι. Και τυχαίνει να έχει ανθοπολείο. Τέλος πάντων, ας τα αφήσουμε αυτά. Είναι τα χαζά της Colin Hoover. Επίσης,
ο κεντρικός χαρακτήρας, το ρομαντικό, το ετερονίμηση ας πούμε της Lily Blossom Bloom είναι ο Άτλας, έτσι λέγεται, γιατί είχε τόσο δύσκολη ζωή και έπρεπε να σηκώνει στην πλάτη του τόσα βάρη σαν τον Άτλαντα της αρχαίας ελληνικής λογοτεχνίας. Η μητέρα του Άτλας ήταν μια μέθηση, οπότε ναι, τον έδιωξε από το σπίτι στα 14-15, δεν θυμάμαι, και είχε περάσει πάρα πολύ άσχημα και γι' αυτό τον λένε Άτλας, γιατί σηκώνει στους ώμους του το βάρος, πολύ βάρος σαν τον Άτλαντα της αρχαίας ελληνικής λογοτεχνίας, της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας, και από ό,τι φαίνεται προφανώς η μητέρα του, εκτός από χάρισμα να βλέπει το μέλλον, που μπόρεσε να καταλάβει ότι ο γιος της τα περνούσε τόσο άσχημα, επίσης ήταν και απίστευτα, της άρεσε απίστευτα πολύ και η ελληνική λογοτεχνία από ό,τι φαίνεται, γιατί ήξερε ποιος είναι ο Άτλας και του συνέδεσε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Τέλεια πράγματα, εξαιρετικά πράγματα. Δεν μπορώ να σταματήσω να μιλάω για τα κακά του βιβλίου, δεν ξέρω γιατί. Ίσως επειδή ντρέπομαι τόσο πολύ που μου άρεσε. Ας επανέλθουμε λοιπόν. Ο κεντρικός χαρακτήρας, το ζευγάρι ας πούμε αυτού του βιβλίου, έχουν μια πάρα πολύ όμορφη σχέση. Τελείως εξειδανικευμένοι προφανώς, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, αλλά είναι τόσο ωραίες οι σκηνές που είναι μαζί και σε κάνει να λες «Ω, τι ωραίο», κάπως έτσι. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, ο Άτλας, παιδιά, είναι ο τέλειος άντρας. Δεν υπάρχει πιο τέλειος άντρας από τον Άτλας. Δηλαδή είναι τόσο τέλειος που εγώ ντρέπομαι για τον εαυτό μου σε τέτοια φάση. Και το είπα στη Στέλλα, της λέω «Στέλλα, ο Άτλας είναι ο τέλειος άντρας. Δεν υπάρχει άντρας που θα μπορούσε να είναι πιο τέλειος από τον Άτλας». Και λέει «Όχι, εσύ είσαι καλύτερος». «Όχι, δεν έχεις διαβάσει το βιβλίο, δεν ξέρεις. Δεν είμαι καλύτερος, δεν γίνεται». Τέλος πάντων, η σχέση τους μεταξύ τους είναι πάρα πολύ ωραία, τελείως εξωπραγματική φυσικά, αλλά είναι αυτή η τέλεια σχέση, ρε παιδί μου, που θέλεις να πιστεύεις ότι ίσως να υπάρχει κάπου, που δεν μαλώνουν ποτέ, που όλα τα προβλήματα λύνονται με ένα μαγικό τρόπο, γιατί είναι όλοι τόσο καλοί και τόσο καλοί στη συνεννόηση και δεν παρεξηγείται κανένας για κανένα λόγο και όλα είναι υπέροχα, αυτό. Και τα εξωτερικά, τα μόνα προβλήματα στη σχέση είναι τα εξωτερικά προβλήματα, τα οποία βρίσκουν τρόπο να τα λύσουν τέλειο. Επόμενο πράγμα που μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό επίσης, guilty pleasure, έχει απίστευτα καλές σκηνές σεξ. Απίστευτα καλές σκηνές σεξ. Ναι, είναι άτομα που λένε είναι χαμηλή λογοτεχνία, τώρα εντάξει, σας αρέσουν οι σκηνές σεξ, ξέρω εγώ. Ναι, παιδιά, αυτό είναι το βιβλίο και εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Guilty pleasure, το είπα, δεν αισθάνομαι ντροπή που μου άρεσαν οι σκηνές σεξ αυτού του βιβλίου, αλλά αν θέλετε να διαβάσετε ωραίες σκηνές σεξ, αυτό είναι το βιβλίο για σας. Δεν υπάρχουν πολλές, νομίζω είναι 2 ή 3, αλλά είναι τέλειες. Αυτά λοιπόν ήταν τα 5 βιβλία που μου πρότεινε η Στέλλα. Γράψτε μου στα σχόλια ό,τι θέλετε για δικά σας αγαπημένα βιβλία, ρομαντικά ή όχι. Ό,τι θέλετε πραγματικά, αν έχετε διαβάσει κάποια από τα βιβλία για τα οποία σας μίλησα, γράψτε τα στα σχόλια. Για ακόμη μια φορά να διαφημίσω το βιβλίο μου, Φόνος και Αντισυλληπτικά. Οι προπαραγγελίες έχουν αρχίσει, link στην περιγραφή από κάτω. Κάντε μας like και subscribe αν προφανώς το επιθυμείτε. Στο κουτί της περιγραφής επίσης μπορείτε να βρείτε τα links για τα social media μας. Και φυσικά όσοι βρίσκεστε στην Ορεστιάδα στις 9 Δεκεμβρίου το Σάββατο στις 12 η ώρα έχω παρουσίαση βιβλίου στην Δημοτική Βιβλιοθήκη της Ορεστιάδας, την οποία ευχαριστώ παρεμπιπτόντως για τη φιλοξενία της. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εμείς θα τα πούμε σε κάποιο μελλοντικό βιντεάκι. Γεια σας.